Το μεγαλύτερο ντέρμπι του κόσμου, το ισπανικό El Clásico, δεσπόζητο αναμετρήσεων της 28ης αγωνιστικής της Liga BBVA το βράδυ της Κυριακής. Το αποτέλεσμα του ντέρμπι θα προσπαθήσουν να εκμεταλλευτούν η Ατλέτικο που υποδέχεται τη Χετάφε και η Βαλένθια που αντιμετωπίζει εκτός έδρας την Έλτσε. Όλοι οι αγώνες της 28ης αγωνιστικής της Liga BBVA και αυτή τη βδομάδα παίζουν αποκλειστικά στην Primetel. Παρασκευή 20 Μαρτίου, Έλτσε Βαλένθια. Σάββατο 21 Μαρτίου, Ατλέτικο Χετάφε. Ράιο Βαγεκάνο Μάλαγα. Λεβάντε Θέλτα. Αθλέτικ Μπιλμπάο Αλμερία. Κυριακή 22 Μαρτίου, Δεπορτίβο Λα Κορούνια Εσπανιόλ. Villarreal Σεβίλη. Ρεάλ Σοσιεδάδ Κόρδοβα. Μπαρσελώνα Ρεάλ Μαδρίτης. Και τη Δευτέρα 23 Μαρτίου σε μαγνητοσκόπηση Γρανάδα Έιμπαρ.